Και η παρέα μας είναι μεγάλη. Παγκλή, Ραλή, Τζίμις Αστιάη, Ραφάιλ Σεπ, Γιο Κουκιόρι Μίκρα. Και τώρα είμαστε στη Ρόδου Λίντου και παίρνουμε μια στροφή με 48 χιλιόμετρα και βγαίνουμε ωραία, πάμε! Καρφώνει την Τρίτη και δεν βλέπα το κοντέρ και τραγώδι Καρφωδί αναχασάτα. Εδώ είμαστε στον δρόμο προς Παραδείσι, περνάμε από το Ξύσιμήρι του κλέφτη